Μπορώ να πω σχεδόν με βεβαιότητα πως το σημερινό ραντεβού είναι αυτό που περιμένουν περισσότερο από οτιδήποτε άλλο οι απανταχού φίλαθλοι. Τόσες ομάδες, τόσες φιλοδοξίες, αν και μόνο λίγες από αυτές τελικά θα έχουν που το κάνουν τόσο συναρπαστικό. Ένα στάδιο που δεν περνά απαρατήρητο σε κανέναν. Από τα πιο εντυπωσιακά σε αυτή εδώ τη γωνιά του κόσμου. Όπως ίσως να προσέξατε, το μάτς ξεκίνησε. Κατάφερε να τα κάνει όλα λάθος. Καρβαχάλ είναι εκεί για να διώξει. Προχωράει προς την υπέροχη προσπάθεια. Ναι, το έβαλε. Και ναι, ήδη το παιχνίδι έχει πάρει φωτιά. Αυτό δεν μπορεί παρά να είναι το ξεκίνημα που ονειρευόταν αυτός και η ομάδα του. Είναι άξια θαυμασμού η ικανότητα που έχουν παίκτες σαν κι αυτόν. Αλλάζουν πλέον πολλά στο μάτς. Διόρθωσε με αν κάνω λάθος, αλλά αυτό νομίζω ότι είναι ένα από τα συστήματά τους. Ψάχνουν για το λάθος, πιέζουν τον αντίπαλο και μόλις του πάρουν την μπάλα ξεχύνονται στην αντεπίθεση. Και από ό,τι φαίνεται αποδίδει. Κατάφεραν να ανοίξουν το σκορ νωρίς. Ψάχνει να διαπεράσει την άμυνα.